Και τώρα σας παρουσιάζουμε τη σειρά On Course για τις τάξεις A, B, C, D, E, On Course 1, 2, 3, 4, 5. Το γλωσσικό υλικό της σειράς On Course για τις τάξεις A, B, C, D και E έχει επιλεγεί με σκοπό όχι μόνο να καλύψει όλους τους τομείς εκμάθησης της αγγλικής γλώσσας, αλλά να εξοικειώσει ταυτόχρονα τους σπουδαστές με όλους τους τύπους των ασκήσεων και δεξιοτήτων που απαιτούνται σε διάφορες εξετάσεις όπως Michigan, Cambridge κλπ. Πριν χρησιμοποιήσουν εξειδικευμένα βιβλία για συγκεκριμένη εξέταση πιστοποιητικού γλωσσομάθειας. Ενδεικτική παρουσίαση του γλωσσικού υλικού των βιβλίων On Course 1, 2, 3 για τις τάξεις A, B, C. Κάθε ενότητα στα τρία πρώτα βιβλία αποτελείται από 4 μαθήματα με το ίδιο περίπου θέμα. Κάθε ενότητα στο On Course 1, 2 και 3 αποτελείται από 4 μαθήματα. Lesson 1. Στο πρώτο μάθημα υπάρχει ένας απλός και ευχάριστος διάλογος που εισάγει σταδιακά τους μαθητές στο storyline και θέμα της ενότητας. Οι ασκήσεις βοηθούν στην εξάσκηση γραμματικών και συντακτικών φαινομένων που αναφέρονται στο μάθημα. Υπάρχουν επίσης ασκήσεις πάνω σε vocabulary expansion, speaking skills και σε everyday situations. Lesson 2. Σε αυτό το μάθημα συνεχίζεται το storyline με ποικιλόμορφες ασκήσεις, καλύπτοντας τομείς όπως το προηγούμενο μάθημα. Lesson 3. Στο τρίτο μάθημα, η προσοχή των μαθητών επικεντρώνεται σε listening and writing skills. Η σταδιακή, από πλευράς δυσκολίας, προσέγγιση των δύο αυτών σημαντικών δεξιοτήτων είναι καθοδηγούμενη έτσι ώστε να αισθάνονται αυτοπεποίθηση στην κατανόηση και διατύπωση του προφορικού και γραπτού λόγου. Lesson 4. Σε αυτό το μάθημα δίνεται η ευκαιρία στους μαθητές να γνωρίσουν πολιτισμικά και άλλες χώρες και έτσι θα διευρύνουν με αυτόν τον τρόπο τις γνώσεις και τις εμπειρίες τους. Η γλώσσα που χρησιμοποιείται σε αυτό το μάθημα φέρνει τους σπουδαστές σε επαφή με τα αυθεντικά αγγλικά σε πραγματικές καθημερινές καταστάσεις. On Course 4 για την τάξη D. Κάθε ενότητα στο On Course 4 αποτελείται από 4 μαθήματα. Lesson 1. Στο πρώτο μάθημα υπάρχουν αυθεντικά κείμενα επιλεγμένα και προσαρμοσμένα σύμφωνα με την ηλικία τους. Ασκήσεις που δίνουν την ευκαιρία να επαναληφθεί όλη η γραμματική από την αρχή. Functional language για να δουν οι μαθητές την πρακτική χρήση της γλώσσας σε καθημερινές περιστάσεις. Speaking section, όπου υπάρχει ποικιλία ασκήσεων στους τύπους των διαφόρων εξετάσεων, Michigan, Cambridge κλπ. Lesson 2. Στο δεύτερο μάθημα συμπεριλαμβάνονται αυθεντικά ενδιαφέροντα κείμενα από διάφορες πηγές με ασκήσεις και δραστηριότητες όπως το προηγούμενο μάθημα. Lesson 3. Σε αυτό το μάθημα δίνεται ιδιαίτερη έμφαση σε writing skills παράλληλα με ασκήσεις σε listening και speaking skills. Lesson 4. Το τελευταίο μάθημα σε κάθε ενότητα διαπραγματεύεται θέματα που διευρύνουν τις γνώσεις των σπουδαστών σχετικά με άλλους λαούς, ήθη και έθιμα κλπ. On Course 5 για την τάξη E. Το γλωσσικό υλικό που περιλαμβάνεται στο On Course 5 ακολουθεί τη δομή του On Course 4 με τη διαφορά ότι το επίπεδο στα reading, speaking, listening and writing είναι, όπως αναμένεται, πιο προχωρημένο και οι ασκήσεις δραστηριότητες ανταποκρίνονται ακριβώς στους τύπους όλων των εξετάσεων. Ολοκληρώνοντας την παρουσίαση των βιβλίων On Course για τις πρώτες 5 βασικές τάξεις A, B, C, D, E, θα θέλαμε να τονίσουμε σε όσους καθηγητές δεν έχουν 5η τάξη Class E, ότι το γλωσσικό υλικό στο On Course 4 είναι αρκετό ώστε να μπορούν οι μαθητές τους να συνεχίσουν την προετοιμασία τους με εξειδικευμένα βιβλία ανάλογα με τις εξετάσεις που επιθυμούν να δώσουν Michigan, ECCE, Cambridge, FCE κλπ. Έστω και αν έχουν παραλείψει το On Course 5. Ζητήστε να σας στείλουμε τα test booklets για τις τάξεις A, B, C,
D, E για κάθε μαθητή σας ξεχωριστά δωρεάν.